Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τα πιο εύκολα τυροπιτάκια που έχετε φτιάξει ποτέ. Χωρίς γραμμάρια, θα τα κάνουμε όλη τη μέτρηση με ένα κουτάκι από το γιαούρτι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από που με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Θα βάλουμε 2 κουτάκια γάλα. 500 γραμμάρια είναι. 1 και ένα 2. Έτσι, 500 γραμμάρια. Ανακατεύουμε και βάζουμε 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Θα βάλουμε ένα κουτάκι σπορέλαιο, έτσι. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω καλαμποκέλαιο. Θα βάλουμε το γιαούρτι, 200 γραμμάρια, και θα βάλουμε και αλεύρι. Είναι περίπου 900 γραμμάρια. Βάζουμε και 10 γραμμάρια αλάτι. Πάμε να ζυμώσουμε. Το γάλα να είναι λίγο χλιαρό για να μπορέσει να δουλέψει η μαγιά. Δεν θα έχουμε αναμονές, δεν θα καθίσετε να περιμένετε. Έτσι, αντί για baking powder έβαλα μαγιά για να έχουμε πιο αφράτο αποτέλεσμα. Ζυμώνουμε καλά, να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Δεν χρειαζόμαστε πια τα γάντια. Λοιπόν, το βγάζουμε. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη έχει γίνει. Χωρίς να κάθεστε να μετράτε, χωρίς να κουράζεστε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε στο μπολ και θα το αφήσουμε τώρα να ξεκουραστεί μέχρι να φτιάξουμε τη γέμιση. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την γέμιση. Θα βάλουμε ένα ποτηράκι του ούζου γάλα, έτσι, είναι 80 γραμμάρια. Κρέμα τυρί, μισή συσκευασία, 150 γραμμάρια. Εγώ έχω πάρει μια μεγάλη συσκευασία των 300 γραμμαρίων, έβαλα τη μισή. Μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, νομίζω ότι υπάρχουν συσκευασίες και με 200 γραμμάρια, οπότε μπορείτε να βάλετε μια τέτοια συσκευασία ολόκληρη. Λιώνουμε λίγο τη φέτα μας. Τυρί φέτα είναι 400 με 500 γραμμάρια. Η γέμιση ξέρετε ότι είναι ανάλογα στα γούστα τα δικά σας. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε πιπέρι. Εάν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε λίγο θυμάρι. Λοιπόν, ωραία. Και αφού ανακατέψαμε και πήγε η κρέμα μας, έχει λιώσει το τυρί μας, έτσι, η κρέμα του τυρί, θα βάλουμε και 200 γραμμάρια μίξη τυριών. Η ζύμη μας είναι αρκετή, οπότε θα το πάρει. Μην αγχωθείτε. Αν μείνει και λίγο από τη ζύμη, δεν μας πειράζει καθόλου. Μπορούμε να το βάλουμε σε ένα μπολ στην κατάψυξη και να το χρησιμοποιήσετε κάποια άλλη στιγμή, αν περισσέψει κάτι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ξεκινάμε. Όπως σας είπα στην αρχή, δεν θα περιμένετε καθόλου. Εντάξει. Παίρνουμε ένα κομμάτι από τη ζύμη. Κόβουμε άλλο ένα. Θα βάλουμε λίγο αλευράκι για να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε. Θα πάρουμε το ένα, απλώνουμε
με τα δάχτυλά μας, δεν υπάρχει λόγος να κάθεστε να παιδεύεστε. Το πάχος της ζύμης είναι αυτό, έτσι, θα φουσκώσει λόγω της μαγιάς που έχει μέσα. Θα πάρουμε μία κουταλιά από τη γέμιση, θα την βάλουμε στην αρχή, εντάξει. Θα πάρουμε και θα κλείσουμε εδώ, γιατί δεν θέλουμε να μας βγει η γέμιση. Και τώρα αυτό που θα κάνετε είναι να τραβάτε και να μαζεύετε, να τραβάτε και να μαζεύετε, εντάξει. Το κομμάτι αυτό θα το αφήσετε από την κάτω μεριά. Και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, τραβάμε, βλέπετε, απλώνουμε εδώ με τα δάχτυλά μας. Είναι τόσο εύπλαστη η ζύμη που δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Θα πάρουμε γέμιση, θα κλείσουμε τη γέμιση, έτσι, είναι σημαντικό να την κλείσετε για να μην σας βγει, και τραβάμε και μαζεύουμε. Κλείνουμε και εδώ. Και το δεύτερό μας είναι έτοιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εδώ έχω βάλει ένα αυγό. Θα βάλω λίγο νερό μέσα, μισό ποτηράκι του ούζου. Ανακατεύω, αλήφω. Βάζω λίγο σουσάμι, του πάει πολύ. Έτσι, και θα ψήσουμε μόλις ζεσταθεί ο φούρνος, έτσι, στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρωματάκι. Τα πρώτα μας είναι έτοιμα, έτσι, ένας αφρός. Λοιπόν, τα αφήνετε να κρυώσουν. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!